Αγαπητοί φίλοι, για μια ακόμη φορά στο φιλόξενο χώρο της Ενορίας της Ευαγγελίστριας, στο πρόγραμμα Ενορία Ενδράση, βρισκόμαστε για μια ανοιχτή συζήτηση με τον Κύριλλο Σολογγούμπ, καθηγητή του Πολυτεχνείου των Παρισίων. Η συζήτηση θα γίνει, οι ερωτήσεις στα ελληνικά, οι απαντήσεις στα γαλλικά με την βοήθεια της διερμηνίας του κυρίου Κωνσταντίνου Βουλγαρίδη, Διευθυντού της Γαλλικής Εκπαίδευσης στην Ελληνογαλλική Σχολή ο Άγιος Παύλος. Το θέμα το οποίο επιλέξαμε να συζητήσουμε είναι η Ορθοδοξία ως μειονότητα. Έχουμε συνηθίσει στη χώρα μας να ζούμε στην ηταμότητα της επικρατούσας θρησκείας, στην ασφάλεια ενός ορθοδόξου περιβάλλοντος, το οποίο συνήθως είναι αυτό το οποίο εκπαιδεύει και προάγει την κοινωνική ζωή. Δεν θα κρίνουμε αν αυτό είναι καλό ή κακό. Θα θέλαμε απλά να παρουσιάσουμε μία διαφορετική εμπειρία ορθόδοξης ζωής, μία εμπειρία ορθόδοξης πνευματικότητας, η οποία εκ των συνθηκών αναγκάζεται να έρθει σε διάλογο με την νεωτερικότητα, με περιβάλλοντα μη ορθόδοξα. Ο Κύριλλος Σολογγούμπ, εκτός από την ιδιότητά του την πανεπιστημιακή, είναι πρόεδρος μιας κίνησης μοναδικής στον κόσμο, αυτής που ένωσε και ενώνει την ρωσική διασπορά στη Γαλλία. Η παρουσία τους στο Παρίσι, η παρουσία της ρωσικής ιντελιγέντσιας μετά την Γαλλική Επανάσταση στο Παρίσι, ήταν αυτή η οποία έφερε σε επαφή την ορθόδοξη σκέψη με τα ευρωπαϊκά φιλοσοφικά ρεύματα. Δεν είναι λίγο να αναφέρουμε αυτό που ο Αλμπέρ Καμιού ανέφερε για την συνάντηση της ορθόδοξης σκέψης με την γαλλική φιλοσοφία, διαβάζοντας το βιβλίο του Λόσκι, η μυστική θεολογία της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Αυτό που ο Καμιού είπε ήταν το εξής, ότι τώρα μπορεί η σκέψη του ευρωπαϊκού πνεύματος να συνομιλήσει επί ίσης όρης με τον χριστιανισμό. Είναι ιδιαιτέρως επίκαιρο το θέμα το οποίο συζητούμε, διότι ευτυχώς ή δυστυχώς η Εκκλησία μας θα βρεθεί στη διαδικασία του διαλόγου με χώρους, φορείς, σκέψεις διαφορετικές από αυτές που μέχρι τώρα έχει συνηθίσει. Η εμπειρία της Γαλλίας, η εμπειρία των Ρώσων της Διασποράς και γενικότερα της Ορθοδοξίας, η οποία μεγαλώνει χωρίς τον εγωισμό και την ασφάλεια της Εκκλησίας που είναι συνδεδεμένη με το κράτος, νομίζω ότι είναι εξαιρετικά ενδιαφέρουσα. Καλωσορίζοντας τους δύο αγαπημένους φιλοξενούμενους μας, θα ήθελα να ξεκινήσω αμέσως θέτοντας μια ερώτηση η οποία θα μας βάλει στο κάδρο της συζήτησης και θα ζητούσα από τον Κύριλλο να μας περιγράψει το πώς ο χριστιανισμός έφτασε στη Γαλλία, τις χριστιανικές ρίζες, την χριστιανική παράδοση της Γαλλίας. Comment le christianisme est arrivé en France, les racines du christianisme en France et la tradition du christianisme en France. Oui, alors il faut dire que la Gaule, qui est l'ancien nom de la France, a été un des pays qui a été christianisé le plus tôt. Η Γαλατία, δηλαδή η Γαλατία όπως ονομαζόταν πριν, είναι ένα από τα κράτη τα οποία χριστιανίστηκε νωρίτερα από τα άλλα. Selon une tradition, un disciple de l'apôtre Paul, qui Σύμφωνα s'appelait με μία παράδοση, ένας οπαδός του Αποστόλου Παύλου, Denis l'Aréopagite, parce qu'il avait ici prêché à l'aéropage d'Athènes.
Ο Διονύσιος ο Αεροπαγίτης, ο οποίος είχε διδάξει στον Άριο Πάγο στην Αθήνα, est arrivé avec un groupe de disciples à Lutèce, l'ancien nom de Paris. Έφτασε στο Παρίσι, στη Λουτές όπως ονομαζόταν τότε, δηλαδή στο νησάκι, με μια ομάδα οπαδών pour annoncer l'évangile. για να αναγγείλει το Ευαγγέλιο. Ils ont, avec ce groupe de disciples, été particulièrement zélés et ont propagé l'évangile dans toute la Gaule. Αυτή η ομάδα των οπαδών ήταν είχε ιδιαίτερο ζήλο και έτσι διέδωσαν το Ευαγγέλιο στο Παρίσι. Et eux-mêmes ont d'ailleurs été martyrisés, ont connu le martyre sur un endroit de Paris qui est particulièrement bien connu, qui est la colline de Montmartre, qui signifie le mont des martyrs. Υπέστησαν μαρτύριο όλοι αυτοί σε ένα λόφο στο Παρίσι που ονομάζεται λόφος της Μονμάρτρης. Par la suite, la Gaule a connu énormément de pères de l'Église, beaucoup de chrétiens particulièrement zélés. Κατόπιν η Γαλλία γνώρισε πολλούς πατέρες της Εκκλησίας, με ιδιαίτερη φλόγα που έφτασαν εκεί. Et alors qu'en Orient, de nombreux pères ont développé et ont cherché à exprimer la foi, comme Saint Jean Chrysostome, Saint Basile le Grand, Saint Grégoire le théologien. Καθώς στην Ανατολή, πολλοί πατέρες όπως ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος προσπάθησαν να διδάξουν τον λόγο του Κυρίου. Eh bien, le même processus avait lieu en Occident et de nombreux pères de la foi ont défendu la foi chrétienne. Η ίδια διαδικασία έγινε και στη Δύση, όπου πολλοί πατέρες έφτασαν για να διδάξουν το Ευαγγέλιο. Un des plus connus est indéniablement Saint Martin de Tours. Ένας από τους πιο γνωστούς είναι ο Άγιος Μαρτίνος του Tours, qui a parcouru l'Europe tout entière, ο οποίος διέσχισε ολόκληρη την Ευρώπη et a fondé de nombreux monastères et de nombreuses communautés chrétiennes. Και ίδρυσε πολλά μοναστήρια και πολλές χριστιανικές κοινότητες. Mais on pourrait nommer d'autres saints comme Saint Hilaire de Poitiers, Saint Germain d'Auxerre. Να ονομάσουμε και άλλους Αγίους, όπως τον Άγιο Ιλαρίωνα, του Πουατιέ και τον Άγιο Γερμανό της Οξέρης Saint Vincent de Lérins. Και τον Άγιο Βικέντιο της Λοράνς. Et le nombre de saints et le nombre de pères a été également important après le schisme du XIe siècle qui malheureusement a rompu la communion entre le christianisme oriental et le christianisme occidental. Ο αριθμός των πατέρων ήταν πολυάριθμος επίσης και μετά από το σχίσμα των δύο εκκλησιών που έγινε τον 11ο αιώνα. À partir de ce moment-là, les relations entre ces deux christianismes ont en quelque sorte cessé. Οι σχέσεις μεταξύ των δύο αυτών χριστιανισμών, εννοεί του Ανατολικού και του Δυτικού, κατά κάποιον τρόπο σταμάτησαν. Et les deux christianismes se sont développés indépendamment l'un de l'autre. Και οι δύο χριστιανισμοί αναπτύχθηκαν ανεξάρτητα ο ένας από τον άλλον. Pour la partie occidentale, il faut signaler cette période tout particulière de la Réforme. Για το δυτικό μέρος πρέπει να υπογραμμίσουμε ιδιαίτερα την περίοδο της μεταρρύθμισης. Période particulièrement douloureuse pour la France. Περίοδος ιδιαίτερα λυπηρή για τη Γαλλία. Liée au conflit qu'il y avait entre les catholiques et les protestants. Η οποία συνδέεται με τη σύγκρουση που υπήρχε μεταξύ καθολικών και διαμαρτυρωμένων. Mais depuis lors, une présence protestante est également assez marquée et assez forte en France. Από τότε μια έντονη παρουσία προτεσταντών διαμαρτυρωμένων υπάρχει στη Γαλλία από τότε μέχρι σήμερα. Vous connaissez tous l'épisode violent de la Révolution française et l'état laïque athée qui en a découlé. Γνωρίζετε όλοι τα επεισόδια της Γαλλικής Επανάστασης στη Γαλλία και το λαϊκό κράτος, το κράτος εκτός εκκλησίας, το οποίο ήταν ένα παράγωγο αυτής της Γαλλικής Επανάστασης. Δηλαδή ο διαχωρισμός κράτους και εκκλησίας.
ce caractère laïque de l'État a d'ailleurs peut-être bénéficié aux différentes confessions chrétiennes et en particulier aux orthodoxes. Ο λαϊκός χαρακτήρας του κράτους, δηλαδή ο διαχωρισμός κράτους και εκκλησίας, ωφέλισε πολλές κοινότητες χριστιανικές. Parce que l'État finalement traitait de la même façon les différentes confessions chrétiennes. Διότι το κράτος μεταχειριζόταν με τον ίδιο τρόπο τις διάφορες κοινότητες των χριστιανών. En ce qui concerne la présence orthodoxe, au XIXe siècle, Σε ό,τι αφορά την παρουσία των Ορθοδόξων, το 19ο αιώνα, quelques églises orthodoxes ont été construites μερικές εκκλησίες Ορθόδοξες χτίστηκαν à la demande de communautés locales et pour des besoins bien précis. με αίτημα των τοπικών κοινοτήτων. C'était le cas, par exemple, d'une communauté grecque présente dans le sud de la France. Είναι η περίπτωση μιας κοινότητας χριστιανών στο νότο της Γαλλίας. D'une communauté russe Συγγνώμη, έκανα λάθος, στη δυτικά της Γαλλίας. Qui venait se reposer sur la côte d'Azur. Μια άλλη στο νότο της Γαλλίας, στην Κιανή ακτή. Et puis de présence de type d'ambassadeurs et de personnel de l'ambassade dans la capitale à Paris. Και μία άλλη από προσωπικό και των πρεσβειών και πρέσβης στο Παρίσι. À la fin du XIXe siècle, une dizaine d'églises, plus ou moins grandes, στο τέλος του 19ου αιώνα, καμιά δεκαριά περίπου εκκλησιών, άλλες λιγότερο, άλλες μεγαλύτερα μεγάλες, étaient présentes en France. Υπήρχαν στη Γαλλία. Mais ce n'est pas ces quelques églises et les petites communautés et les petits besoins de ces communautés qui pouvaient véritablement, que l'on pouvait considérer comme une véritable présence, un véritable témoignage orthodoxe. Αλλά αυτές οι μικρές εκκλησίες και ο λίγος κόσμος δεν μπορεί να νοηθεί ως μια πραγματική μαρτυρία χριστιανών στη Γαλλία. Et les choses ont considérablement changé au XXe siècle, où un afflux important... Τα πράγματα άλλαξαν άρδιν στον 20ο αιώνα, όπου un afflux important d'orthodoxes est arrivé, d'émigrés orthodoxes, est arrivé en France. όπου μια μαζική άφιξη Ορθοδόξων έφτασε στη Γαλλία. Et une nouvelle page de l'orthodoxie s'est ouverte à ce moment-là. Έτσι μια καινούρια σελίδα της Ορθοδοξίας άνοιξε σε αυτό το κράτος. Θα ήταν ίσως σωστό να παραμένουμε λίγο στην μετακίνηση αυτή ορθοδόξων πληθυσμών στην Γαλλία, παρότι τα γεγονότα τα οποία οδήγησαν σε αυτό φαντάζομαι ότι ήταν θλιβερά, τουλάχιστον από αυτά που μπορώ να υπολογίσω είναι η μικρασιατική καταστροφή. Bien que les événements qui ont conduit à cette immigration de l'orthodoxie fussent douloureux, comme la catastrophe de l'Asie mineure και η Ρωσική Επανάσταση. Et la révolution russe. En effet, la première vague d'émigration extrêmement Πράγματι, το importante πρώτο κύμα μετανάστευσης ήταν ιδιαίτερα σπουδαίο est lié à la révolution russe de 1917. και συνδέεται με τη Ρωσική Επανάσταση το 1917. À ce moment-là, un afflux très important de Russes, on parle même de plusieurs centaines de milliers de Russes. Την εποχή εκείνη, μια μαζική άφιξη Ρώσων, εκατοντάδων, des centaines de milliers, εκατοντάδων χιλιάδων Ρώσων έφτασε στη Γαλλία. D'autres événements tragiques, historiques, Άλλα τραγικά και ιστορικά γεγονότα ont forcé les orthodoxes à sortir de chez eux et à venir dans ces pays occidentaux, en particulier la France. υποχρέωσαν τους Ορθόδοξους να φύγουν από τα κράτη τους και να μεταναστεύσουν ιδιαίτερα στη Γαλλία. Un épisode qui vous est peut-être plus proche et plus connu, c'est tout ce qui s'est passé en Asie mineure. Ένα επεισόδιο που γνωρίζετε και είναι η καταστροφή της Μικράς Ασίας, Qui a amené une communauté importante de Grecs. που οδήγησε στη Γαλλία μια σημαντική κοινότητα Ορθοδόξων.
Des raisons économiques également ont poussé les Grecs à venir en France. Οικονομικοί λόγοι οπωσδήποτε όθησαν τους Έλληνες να μεταναστεύσουν στη Γαλλία. Il y a eu, avec la Seconde Guerre mondiale et l'avancée de l'armée rouge en Europe centrale, Με το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο η μετακίνηση του Κόκκινου Στρατού, une arrivée importante d'orthodoxes venus de pays comme la Bulgarie, comme la Yougoslavie, πολλοί Ορθόδοξοι από τη Βουλγαρία ή τη Ιουγκοσλαβία πήγαν στη Γαλλία. les événements tragiques, la guerre au Liban, au Moyen-Orient a également Επίσης ο πόλεμος στο Λίβανο και στη Μέση Ανατολή forcé des personnes issues de ce coin-là orthodoxe à venir en France. υποχρέωσε πολλούς Ορθοδόξους να πάνε στη Γαλλία. Et finalement, plus récemment, la chute du mur de Berlin et l'effondrement du bloc soviétique Και τελευταία η πτώση του τείχους του Βερολίνου amène, continue à amener des flots d'émigrés συνεχίζει να οδηγεί κύματα μεταναστών στη Γαλλία. venus de la partie orientale de l'Europe. Που έρχονται από, από το ανατολικό μέρος της Ευρώπης. On pourrait croire que finalement l'Église orthodoxe en France est une église d'exilés. Θα μπορούσε κανείς να πει ότι η Εκκλησία των Ορθοδόξων στη Γαλλία είναι μια εκκλησία εξορισμένων, ανθρώπων που έχουν εξοριστεί. Et dans une certaine mesure, c'est vrai encore maintenant. Και σε κάποιο μέτρο, κατά κάποιον τρόπο, είναι ακόμη αλήθεια αυτό σήμερα. Ces personnes, ces exilés, cherchent à avoir un lien étroit avec leur pays d'origine. Αυτοί οι εξόριστοι ψάχνουν να συνδεθούν όσο γίνεται περισσότερο με το κράτος από το οποίο προέρχονται. Et l'Église est un des vecteurs, un des liens précisément avec ce pays. Και η Εκκλησία γίνεται ένα άνισμα, ένας δεσμός που μπορεί να τους συνδέσει με τον τόπο τους. Mais parallèlement, il faut véritablement savoir que l'orthodoxie a cherché à s'implanter dans le pays d'accueil qu'a été la France. Στην πραγματικότητα η Ορθοδοξία αναζήτησε να εγκατασταθεί στο κράτος που την υποδέχθηκε. Θα ήθελα να εμείνουμε λίγο στην ρωσική διασπορά και στον τρόπο με τον οποίο η ρωσική κοινότητα αναπτύχθηκε στο Παρίσι. Effectivement, on peut revenir sur cette immigration qui a marqué particulièrement la présence orthodoxe en France. Θα ήθελα να επιμείνω σε αυτό, στη ρωσική διασπορά, διότι είναι ένα γεγονός που υπήρξε πολύ σημαντικό για την Ορθοδοξία στη Γαλλία. Les raisons de cette empreinte particulière laissée par l'immigration russe sont de plusieurs ordres. De cette empreinte marquée. D'accord. Οι λόγοι αυτής της επιρροής είναι, του χριστιανισμού στη Γαλλία με αυτόν τον τρόπο είναι σπουδαίοι. Premièrement, ce fut la première immigration, comme je l'ai rappelé tout à l'heure. Πρώτα ήταν η πρώτη μετανάστευση, όπως είπα προλίγου. Deuxièmement, cette immigration fut particulièrement massive. Δεύτερον, αυτή η μετανάστευση ήταν ιδιαίτερα μαζική. Et reste jusqu'à présent, me semble-t-il, la plus massive des vagues, des différents flots. Και μέχρι σήμερα παραμένει ως η πιο μαζική από τα διάφορα κύματα Ορθοδόξων που έφτασαν στη Γαλλία. Troisièmement, cette immigration se distingue par la qualité et l'élite intellectuelle et spirituelle qui la composait. Αυτή η μετανάστευση χαρακτηρίζεται από την αφρόκρεμα της διανόησης από την αφρόκρεμα της διανόησης. Cette émigration a eu lieu dans les années 20 du siècle précédent. Έλαβε χώρα κατά τη δεκαετία του 20 του προηγούμενου αιώνα. Et là se produisit en quelque sorte véritablement une rencontre. Και εκεί παράχθηκε πραγματικά μια συνάντηση.
une rencontre que je caractériserais de deux façons. Μια συνάντηση την οποία θα χαρακτήριζα με δύο τρόπους. C'est la rencontre du monde orthodoxe avec le monde moderne. Είναι η συνάντηση του ορθόδοξου κόσμου με το σύγχρονο κόσμο. Puisque c'est la première fois que des orthodoxes ont été forcés à sortir de leur contexte traditionnel, Διότι είναι η πρώτη φορά, régions traditionnelles dans lesquelles elles étaient implantées. είναι η πρώτη φορά που οι Ορθόδοξοι υποχρεώθηκαν να ξεφύγουν από το πλαίσιο το παραδοσιακό. Et donc, c'est la première fois que des orthodoxes se sont retrouvés dans un contexte tout à fait nouveau pour eux, Βρέθηκαν λοιπόν σε ένα πλαίσιο όλος διόλου καινούριο για αυτούς, où l'Église n'avait pas de lien avec l'État, n'avait à subir de pression όπου η Εκκλησία d'aucune. δεν είχε κανένα δεσμό ή σχέση με το κράτος και που είχε να υποστεί N'avait à subir aucune pression extérieure. και δεν είχε να υποστεί καμία εξωτερική πίεση. Un monde qui finalement était assez indifférent aux phénomènes religieux, aux religions de Έναν façon κόσμο που générale. ήταν αδιάφορος στο θρησκευτικό φαινόμενο. Mais cette indifférence, et les émigrés russes l'ont tout de suite compris, était une opportunité pour eux. Αλλά αυτή η αδιαφορία ήταν μια σκοπιμότητα για αυτούς. Ils ont vite compris que c'était un contexte de liberté totale, Κατάλαβαν αμέσως ότι επρόκειτο για ένα πλαίσιο πλήρους ελευθερίας, où ils pouvaient être eux-mêmes, όπου θα μπορούσαν οι ίδιοι να είναι, redécouvrir ce qu'ils étaient eux-mêmes, να ανακαλύψουν ποιοι είναι αυτοί οι ίδιοι et le montrer au monde occidental. και να το δείξουν στο δυτικό κόσμο. Ποιοι είναι σαν χριστιανοί Ορθόδοξοι και να το δείξουν στο δυτικό κόσμο. Et la deuxième rencontre, qui n'est pas moins importante, me semble-t-il, Και η δεύτερη συνάντηση που δεν είναι λιγότερο σημαντική μου φαίνεται, c'est la rencontre des deux christianismes, είναι η συνάντηση των δύο χριστιανισμών. christianisme oriental et christianisme occidental. Ανατολικός χριστιανισμός και δυτικός χριστιανισμός. Il faut réaliser, pour comprendre le caractère absolument nouveau de cette rencontre, Πρέπει να συνειδητοποιήσουμε για να καταλάβουμε τον εξαιρετικά νέο χαρακτήρα αυτής της συνάντησης, qu'aucun contact ne s'était établi ότι καμία επαφή δεν είχε γίνει depuis, mettons, la rupture au XIe siècle. Il y a eu après la rupture, από το σχίσμα του 11ου αιώνα μέχρι το σχίσμα. il y a bien eu après le schisme quelques tentatives de réconciliation, Υπήρξαν μερικές απόπειρες συμφιλίωσης μετά το σχίσμα, mais depuis le concile de Ferrare-Florence αλλά από τη σύνοδο της Φεράρας και της Φλωρεντίας, au XVe siècle, τον il 15ο n'y a eu αιώνα, aucun contact officiel entre ces deux christianismes. δεν υπήρξε καμία επίσημη επαφή μεταξύ των δύο αυτών χριστιανικών κόσμων. Et voici qu'au XXe siècle se produit cette rencontre, et on ne peut pas ne pas Να που voir τον ici, 20ο αιώνα παράγεται, γίνεται αυτή η συνάντηση και δεν μπορούμε να μην δούμε εδώ on ne peut pas ne pas voir ici la volonté de Dieu. και δεν μπορούμε να μην δούμε εδώ τη θέληση του Θεού. Voici que se produit cette rencontre, et cette rencontre, encore une fois, a généré, a provoqué au sein des Να που orthodoxes έγινε αυτή η συνάντηση και η οποία προκάλεσε, γέννησε στα σπλάχνα του χριστιανισμού une série de renouveau. μία σειρά νεωτερισμών, κάτι το καινούριο. Il est très connu que quand on est confronté à quelque chose de nouveau, Αναγνωρίζεται ότι όταν βρισκόμαστε αντιμέτωποι με κάτι το καινούριο, eh bien, on cherche à mieux se connaître soi-même. αναζητούμε να αναγνωρίσουμε καλύτερα τον εαυτό μας, On revient sur sa propre tradition et sur sa propre histoire. επανερχόμαστε στη δική μας παράδοση, στη δική μας ιστορία, On revient aux sources de sa propre tradition. επανερχόμαστε στις πηγές της δικής μας παράδοσης Et on essaye de discerner et de distinguer ce qui est essentiel, και προσπαθούμε να ξεχωρίσουμε την ουσία, ce qui appartient à la tradition, αυτό που ανήκει στην παράδοση, de ce qui est moins essentiel. από αυτό που είναι λιγότερο ουσιώδες.
et de ce qui appartient déjà aux petites traditions liées à une culture, Και αυτό liées που à une ανήκει στις histoire. μικρές παραδόσεις, που είναι συνδεδεμένες με ένα πολιτισμό, μια ιστορία. Et ce travail, il a été réalisé par ces hommes remarquables. Ce travail de renouveau a été réalisé, et plus qu'un travail intellectuel, ce fut une véritable expérience. Αυτή η δουλειά του νέου πραγματοποιήθηκε από τους διανοούμενους, par les intellectuels. Plus qu'un travail Περισσότερο από μια δουλειά, intellectuel, ce fut une expérience pour eux. περισσότερο από μια πνευματική δουλειά, αυτό το πράγμα ήταν ένα είδος εμπειρίας. Et véritablement dans des conditions nouvelles, et il y a une caractéristique que j'ai oublié d'évoquer tout à l'heure de ce nouveau contexte. Και πραγματικά θα ήθελα μια εμπειρία να επικαλεστώ μέσα σε αυτό το νέο πλαίσιο. C'est le fait qu'ils étaient dans une situation matérielle de pauvreté totale. Αυτοί οι άνθρωποι βρίσκονταν σε μια κατάσταση οικονομική πλήρους φτώχειας. De pauvreté totale et de liberté totale parce que aucun contact n'était possible. Και πλήρους ελευθερίας, διότι καμία επαφή δεν ήταν δυνατή με avec quoi? Avec l'église με την de εκκλησία Moscou. της Μόσχας. Θα ήθελα Καμία περισσότερο να δούμε τον τρόπο με τον οποίο η ρωσική διασπορά έζησε στο Παρίσι. Je voudrais qu'on voit la façon dont la diaspora a vécu à Paris. Τις σχέσεις με τη μητέρα La εκκλησία relation avec l'église mère. Και να μας αναφέρει σπουδαία ονόματα της ρωσικής Et si διασποράς. vous pouviez nous relever de noms importants de la diaspora russe. Και τον τρόπο με τον οποίο ανταπεξήλθαν στις νέες συνθήκες. Et la manière dont ils ont affronté, ils ont fait face aux nouvelles conditions. Effectivement, c'était des conditions tellement nouvelles qu'ils ne savaient pas comment s'y prendre. Πράγματι ήταν συνθήκες πραγματικά καινούριες. Et la première chose était l'organisation ecclésiale. Το πρώτο πράγμα ήταν η οργάνωση της Εκκλησίας. Et là, ils ont compris très vite qu'il fallait se débrouiller tout seul parce que Εκεί les contacts, κατάλαβαν γρήγορα ότι έπρεπε να τα βγάλουν πέρα μόνοι τους, διότι η επαφή με τη μητέρα Εκκλησία, les contacts avec Moscou étaient difficiles. ήταν δύσκολο. Et puis très vite, ils ont compris qu'interférait dans ces contacts l'État soviétique. Και ότι μέσα σε αυτή την επαφή, αν την είχαν, θα έβαζε πάντα το χέρι του το Σοβιετικό κράτος. Je ne veux pas rentrer dans les détails de l'histoire qui Δεν serait, θέλω να μπω σε λεπτομέρειες της ιστορίας, τα οποία θα ήταν ce serait un peu fastidieux, Θα ήταν κουραστικό. mais disons que les Russes ont eu du mal à s'organiser et Είχαν δυσκολίες στο να οργανωθούν οι Ρώσοι. au bout de 10 ans, il y a eu 3 entités ecclésiales. 10 χρόνια μετά υπήρξαν 3 οντότητες εκκλησιαστικές. À Paris, στο Παρίσι. Russes, Ρώσικες, είναι το je l'ai dit ça, oui. 3 juridictions, comme on dit, 3 juridictions. Τρεις Δικαιοδοσίες. δικαιοδοσίες. La plus dynamique et la plus, comment dire, la plus nombreuse, Η πιο la plus δυναμική και η πιο importante, πολυάριθμη, η πιο σημαντική ήταν la plus importante était celle qui a dû se détacher du patriarcat de Moscou αυτή η οποία αποσπάστηκε από το Πατριαρχείο της Μόσχας au début des années 30, στην αρχή της δεκαετίας του 30, parce que l'évêque qui était responsable de cette entité, διότι ο επίσκοπος που ήταν υπεύθυνος για αυτή την οντότητα, le métropolite Euloge, ο Μητροπολίτης Ελόγιος, a considéré que il n'était pas possible, le métropolite Euloge, en accord avec tout son troupeau ecclésial, σε συμφωνία, σε συνεννόηση με όλο το εκκλησιαστικό οπίμνιο, ont considéré qu'il n'était pas possible de manifester leur loyauté θεώρησαν ότι δεν ήταν δυνατόν να εκδηλώσουν την νομιμότητά τους, θα λέγαμε, à l'État soviétique στο Σοβιετικό κράτος,
comme le demandait l'Église de Moscou, όπως το ζητούσε η Εκκλησία της Μόσχας. mais au contraire de prier pour les persécutés, et en particulier pour les chrétiens qui étaient persécutés pour leur foi en Union soviétique. Και αντίθετα, η γνώμη τους ήταν ότι έπρεπε να προσευχηθούν για τους διωγμένους από τους Ρώσους. Από το Σοβιετικό κράτος, συγγνώμη. À cause de cela, Monseigneur Eloge a été déposé. Γι' αυτό ο επίσκοπος, ο Σεβασμιότατος Ελόζ, αντεμισιονέ. Il a été déposé, c'est-à-dire le patriarche de Moscou lui a dit. Γι' αυτό το λόγο επάφθη ο Σεβασμιότατος Ελόγιος από τον Πατριάρχη της Μόσχας. Et le métropolite Eloge et tout son troupeau s'est adressé au patriarche de Constantinople. Και έτσι ο Μητροπολίτης Ελόγιος και όλο το πίμνιό του απευθύνθηκαν στον Πατριάρχη της Κωνσταντινούπολης. Le premier parmi les égaux dans notre tradition. Τον πρώτο μεταξύ ίσων της παράδοσής μας. Qui les a accueillis sous son homophore. Ο οποίος τους υποδέχθηκε κάτω από το ομοφόριό του, δηλαδή υπό τη σκέπη του. Donc ce diocèse a décidé de rompre définitivement à une espèce de soumission Αυτή η επισκοπή λοιπόν, η Μητρόπολη θα λέγαμε, η επισκοπή αποφάσισε να αποκοπεί πλήρως από την επίρρεια της Μόσχας ως πολιτική δύναμη. Libre de toute pression extérieure politique en particulier. Ελεύθερη από κάθε πολιτική πίεση εξωτερική. Ce diocèse a fait preuve d'une très grande vivacité et d'un très grand dynamisme. Αυτή η επισκοπή έδειξε ένα μεγάλο δυναμισμό dans les premières années τις πρώτες χρονιές et a construit en 20 ans quelques 200 églises et και σε communautés. 20 χρόνια έχτισε περίπου 200 εκκλησίες και κοινότητες γύρω από αυτές. Il faut dire que Και ίδρυσε κοινότητες γύρω από αυτές. soutenait l'activité de ce diocèse, deux associations, deux institutions. Τις δραστηριότητες αυτής της Μητρόπολης τις υποστήριζαν δύο σύλλογοι. Le mouvement de jeunesse Action chrétienne des étudiants russes. Le mouvement de jeunesse, η κίνηση των νέων της ρωσικής νεολαίας. Et l'Institut de théologie orthodoxe Saint-Serge. Και το Ινστιτούτο Ορθόδοξης Θεολογίας του Αγίου Σεργίου στο Παρίσι. Le premier a été fondé en 1923. Το πρώτο ιδρύθηκε το 1923, δηλαδή ο σύλλογος. Et le second en 1925. Και το δεύτερο, το Ινστιτούτο, το 1925. Une personnalité particulièrement importante qui a joué un rôle dans les deux institutions. Μια προσωπικότητα που έπαιξε ένα ιδιαίτερο ρόλο ανάμεσα σε αυτά τα δύο ιδρύματα, στο Σύλλογο και στο Ινστιτούτο του Αγίου Σεργίου. Fut le père Serge Bulgakov. Υπήρξε ο Περσεύς Μπουλγκακόφ. Σέργιος Μπουλγκάκοφ. Le père Serge Bulgakov, qui fut un ancien marxiste. Που ήταν παλιά μαρξιστής. Et peut-être un des meilleurs représentants de l'élite intellectuelle dont je vous parlais tout à l'heure. Και ένας από τους καλύτερους, θα λέγαμε, εκπροσώπους της διανόησης, της αφρόκρεμας της διανόησης, της intelligentsia. Il avait grandi au sein de l'Église, son père était prêtre. Είχε μεγαλώσει στους κόλπους της Εκκλησίας, ο πατέρας του ήταν ιερεύς. Il était issu d'une famille de prêtres depuis plusieurs générations. Προήρχεται από μια οικογένεια ιερέων από πολλές γενιές. Mais la situation de l'Église à la fin du 19e n'était pas toujours très brillante. Αλλά η κατάσταση της Εκκλησίας δεν ήταν ιδιαίτερα λαμπρή. Et petit à petit, il s'est éloigné de l'Église. Απομακρύθηκε από την Εκκλησία. Et comme c'était un véritable intellectuel, και επειδή ήταν ένας πραγματικός διανοούμενος, eh bien, il a été séduit par le marxisme. Γοητεύτηκε από τον μαρξισμό. Très vite, il a compris les limites et le mensonge du marxisme. Πολύ γρήγορα κατάλαβε τα όρια και το ψεύμα του μαρξισμού. Et est revenu petit à petit à l'Église. Και
επανήλθε σιγά σιγά στην Εκκλησία. A pris une part active au concile de Moscou de 1917-1918. Il a participé activement. Συμμετείχε. Il a pris part active, d'accord. Είχε ενεργή παρουσία στη Σύνοδο Concile de Moscou, της Μόσχας 1917-1918, το 1917-1918 qui a mené des travaux d'une grande importance. Και έκανε εργασίες πολύ σημαντικές. En particulier sur la conciliarité. Κυρίως πάνω στη συνοδικότητα. Μια παρέμβαση, αν μου επιτρέπετε, αξίζει να μελετηθεί η σύνοδος αυτή. Υπάρχουν τα πρακτικά της και στη γαλλική. Σύντομα θα υπάρξουν και στα ελληνικά, κυκλοφορούν και στα ιταλικά. Η σύνοδος αυτή ήταν ένα μεγάλο θεολογικό κίνημα προς επανέβραση της συνοδικότητας. Η σύνοδος του 16-17, συγχωρέστε με για αυτήν την παρέμβαση, αλλά νομίζω ότι αξίζει κάποιος που ενδιαφέρεται να τη μελετήσει. Excusez-moi de cette intervention, mais ça vaut le coup d'étudier les actes de ce concile. Tout à fait. De plus en plus, on s'intéresse à ce concile qui, pour des raisons historiques, όλο και περισσότερο ενδιαφερόμεθα για αυτή τη σύνοδο, διότι για λόγους ιστορικούς, les décisions de ce concile n'ont pas pu être appliquées οι αποφάσεις αυτής της συνόδου δεν μπόρεσαν να εφαρμοστούν au sein de l'Église de στους Russie. κόλπους της Εκκλησίας της Ρωσίας. Par contre, ils ont pu être appliqués dans les diocèses créés après, issus de l'émigration russe. Αντίθετα, μπόρεσαν οι αποφάσεις αυτές να εφαρμοστούν στις Μητροπόλεις, οι οποίες προήλθαν από τη Διασπορά. En particulier, le diocèse de Monseigneur-Eloge, dont je vous parlais tout à l'heure. Ιδιαίτερα, η Μητρόπολη του Επισκόπου Ελογίου, για τον οποίο σας μιλούσα πρωτήτερα. Diocèse qui existe jusqu'à présent et qui dépend toujours du patriarche. Επισκοπή, Μητρόπολη που υπάρχει μέχρι σήμερα και η οποία εξαρτάται από το Πατριαρχείο της Κωνσταντινούπολης. Et qui applique dans sa vie les principes du concile. Που εφαρμόζει στη λειτουργία της τις αρχές αυτής της συνόδου. Le plus important qu'il faudrait retenir, c'est le fait que ce concile cherche à tous les niveaux de la vie de l'Église. Το σπουδαιότερο που πρέπει να συγκρατήσουμε είναι ότι αυτή η σύνοδος σε όλα τα επίπεδα, les niveaux de quoi? De l'organisation et de la vie de l'Église. Της ζωής της Εκκλησίας, της οργάνωσης της ζωής της Εκκλησίας. D'intégrer un maximum de conciliarité et d'impliquer. Θέλει να ενσωματώσει ένα μεγαλύτερο μέρος συνοδικότητας les laïcs dans la vie de l'Église. Και θέλει να ενσωματώσει μέσα τους λαϊκούς στην Εκκλησία. Voilà. Le Père Serge, pour revenir à lui, ο πατήρ Σέργιος a pu participer à ce concile et comme μπόρεσε να συμμετείχε σε αυτή τη σύνοδο. C'était une participation active. Ήταν μια ενεργή παρουσία. Et puis, il a été ordonné prêtre par le patriarche Tikhon lui-même. Και μετά χειροτονήθηκε ιερεύς από τον ίδιο τον Πατριάρχη Τίχον. Très rapidement, la Révolution a forcé des personnes comme le Père Serge à quitter le pays. Πολύ γρήγορα η Επανάσταση υποχρέωσε ανθρώπους να εγκαταλείψουν τη χώρα. Si bien que le Père Serge a continué à servir l'Église en dehors de Έτσι ο πατέρας Σέργιος συνέχισε να υπηρετεί την Εκκλησία εκτός των συνόρων. Et en particulier, comme je le disais, au sein de l'ACER, ce mouvement de jeunesse. Και ιδιαίτερα στους κόλπους της κίνησης της νεολαίας, για την οποία μιλούσα. Dont il était véritablement le leader charismatique, l'inspirateur. Της οποίας ήταν ο χαρισματικός ηγέτης. Et au sein de l'Institut de théologie. Και στους κόλπους του Ινστιτούτου Θεολογίας του Αγίου Σεργίου. Saint-Serge, dont il était le doyen jusqu'à sa mort. Της οποίας ήταν κοσμήτορας μέχρι το θάνατό του. Του οποίου Ινστιτούτου ήταν κοσμήτορας μέχρι το θάνατό του. Le Père Serge, dès 1923, ο πατήρ Σέργιος από το 1923,
au congrès qui a rassemblé 2 générations, στο συνέδριο, στη συνάντηση κορυφής που συγκέντρωσε 2 γενιές, une génération d'intellectuels comme le père Serge, μια γενιά διανοουμένων όπως αυτός, ο πατήρ Σέργιος, qui avait eu plus ou moins la même histoire, c'est-à-dire qui avait quitté που l'Église, qui είχε était λίγο devenu, πολύ την ίδια ιστορία, που είχε εγκαταλείψει την Εκκλησία και στην οποία είχε επανέλθει, qui était devenu marxiste et puis qui avait rejoint l'Église. δηλαδή που είχε γίνει μαρξιστής και που επανήλθε στην Εκκλησία, Et puis une autre génération, une génération d'étudiants, και μια άλλη γενιά, μια γενιά φοιτητών, qui eux étaient complètement bouleversés par les événements οι historiques, οποίοι ήταν κυριολεκτικά αναστατωμένοι από τα ιστορικά γεγονότα qui étaient totalement déboussolés, ils avaient perdu tout repère. και ήταν πραγματικά χωρίς πηξίδα, είχαν χάσει κάθε σημείο αναφοράς. Eh bien, ces 2 générations se sont rencontrées Αυτές οι 2 γενιές συναντήθηκαν, οι διανοούμενοι με τους φοιτητές, lors de ce congrès fondateur κατά τη διάρκεια αυτής της Συνόδου Κορυφής, η οποία ήταν ιδρυτική σύνοδος du mouvement de jeunesse Lasserre. της νεολαίας τους Λασέρ, Et le père Serge a prononcé des paroles prophétiques. και ο πατήρ Σέργιος είπε λόγια προφητικά. Il a tout de suite dit qu'une nouvelle ère commençait. Είπε αμέσως ότι μια νέα εποχή άρχιζε. Une nouvelle ère pour le christianisme commençait. Μια νέα εποχή για το χριστιανισμό άρχιζε. Jusqu'à présent, tout ce que nous faisions, tout ce que l'Église faisait, eh bien, était proposé, était organisé par l'État. Μέχρι στιγμής ό,τι κάναμε, ό,τι η Εκκλησία πρότεινε, ήταν οργανωμένο από το κράτος. Par la monarchie. Από τη μοναρχία. Maintenant, il fallait se débrouiller tout seul. Τώρα έπρεπε να τα βγάλουμε πέρα μόνοι μας. En d'autres termes, nous sommes responsables de l'Église. Με άλλα λόγια, είμαστε υπεύθυνοι για την Εκκλησία. Avant, on distinguait l'Église et nous. Παλιά ξεχωρίζανε την Εκκλησία και εμάς. Maintenant, c'était nous dans l'Église. Τώρα είμαστε εμείς μέσα στην Εκκλησία. Et le père Serge a dit maintenant, nous sommes responsables de l'Église et de son témoignage et de son parcours historique. Είμαστε υπεύθυνοι για την Εκκλησία, για τη μαρτυρία της και για την ιστορική διαδρομή της. Le père Serge a appelé et a annoncé une nouvelle ère eucharistique. Κάλεσε και ονόμασε Il a annoncé. Και ανήγγειλε, κάλεσε και ανήγγειλε μια καινούρια εποχή ευχαριστίας. Maintenant, le sens de notre vie, a-t-il dit, se trouve dans l'Église et l'Eucharistie. Η ζωή μας βρίσκεται μέσα στην Εκκλησία και στην ευχαριστία. Et nous allons puiser dans l'Eucharistie la source et les forces de notre témoignage. Και θα αντλήσουμε από τη Θεία Ευχαριστία τις δυνάμεις της μαρτυρίας μας. Et dès 1923, Και από το 1923, le père Serge a dit qu'une des particularités de l'époque, μία από τις ιδιαιτερότητες της εποχής, l'époque qui commençait, που άρχιζε τότε, et qu'on peut considérer comme une époque, un retour, comme a dit le père Serge lui-même, μπορούμε να το θεωρήσουμε ως είναι μια εποχή που μπορούμε να τη θεωρήσουμε ως επιστροφή au temps de l'Église avant l'ère constantinienne, στην εποχή της Εκκλησίας πριν την εποχή του Κωνσταντίνου, του Μεγάλου Κωνσταντίνου. Donc le père Serge avait vu qu'on était revenu à des conditions avant l'époque de Constantin. Είχε δει λοιπόν ότι είχαμε έρθει σε συνθήκες πριν την εποχή του Μεγάλου Κωνσταντίνου. Une particularité de cette époque est Μια ιδιαιτερότητα αυτής της εποχής είναι qu'il va falloir travailler en collaboration étroite avec les chrétiens d'Occident. Μια ιδιαιτερότητα της εποχής αυτής ήταν ότι έπρεπε να δουλέψουμε σε συνεργασία με τους χριστιανούς της Δύσης. Qu'il va falloir, oui, les catholiques et les protestants. Και τους διαμαρτυρόμενους. Il va falloir mieux se connaître. Θα πρέπει να γνωριστούμε καλύτερα μεταξύ μας. Pour pouvoir mieux témoigner ensemble. Για να μπορέσουμε μαζί να μαρτυρήσουμε καλύτερα. Donc le père Serge est une personnalité particulièrement marquante
Ο πατήρ Σέργιος είναι μια προσωπικότητα ιδιαίτερα σημαντική. De cette période-là, mais il y en a eu plein d'autres, par exemple le philosophe Nicolas Berdyaev. Αλλά υπήρξαν και πολλοί άλλοι, όπως ο φιλόσοφος Νικόλα Μπεργαιέφ, qui a tout de suite compris également που κατάλαβε αμέσως επίσης que nous ne sommes pas, que les émigrés russes n'étaient pas ici en exil, ότι οι μετανάστες Ρώσοι δεν ήταν στο Παρίσι σε εξορία, mais en mission. αλλά σε αποστολή. En mission pour témoigner de l'orthodoxie en Occident. Σε αποστολή για να μαρτυρήσουν την Ορθοδοξία μέσα στη Δύση. Είναι εξαιρετικά ενδιαφέρουσα αυτή η προσέγγιση, πως οι άνθρωποι αυτοί είδαν την δυσκολία, είδαν τον διωγμό της λεγόμενης προ-Κωνσταντίνιας εποχής ως ευλογία, ως αποστολή. Και ίσως θυμίζει τη δική μας ευθύνη, την ευθύνη των χριστιανών να συναντηθούν όχι φοβικά με το τώρα, αλλά με το δυναμισμό του να παλέψουν. Effectivement, ce qui caractérise cette époque, c'est κυριολεκτικά αυτό που χαρακτηρίζει αυτή την εποχή είναι, πράγματι αυτό που χαρακτηρίζει αυτή την εποχή είναι, c'est le fait que les chrétiens ne s'imposent pas de façon... Είναι το γεγονός ότι οι χριστιανοί δεν επιβάλλονται με τρόπο... disons que leur dynamique est plutôt une dynamique d'attraction. Ο δυναμισμός τους είναι ένας δυναμισμός έλξης. La mission est une dynamique d'attraction. Η αποστολή είναι μια δυναμική έλξης. Les communautés vivent autour du Christ et autour de l'Eucharistie. Οι κοινότητες ζουν γύρω από τον Χριστό, γύρω από τη Θεία Ευχαριστία. De façon vivante. Με τρόπο ζωντανό. Témoignent du message évangélique. Μάρτυρες του μηνύματος του Ευαγγελίου. Dans la simplicité, dans la pauvreté. Μέσα στην απλότητα και την παινία. Mais une pauvreté, une faiblesse qui s'avère être une grande puissance. Αλλά μια παινία, μια αδυναμία η οποία επαληθεύεται ότι έχει πολύ μεγάλη ισχύ. Comme disait l'apôtre Paul. Όπως έλεγε ο Απόστολος Παύλος. Et là, je voudrais vous lire le témoignage d'une autre personnalité. Και εδώ θα ήθελα να σας διαβάσω τη μαρτυρία μιας άλλης προσωπικότητας. Le métropolite Antoine Blum. Του Μητροπολίτου Αντωνίου Μπλουμ. Qui, à cette époque, était un enfant. Που εκείνη την εποχή ήταν παιδί. Ce sont ses parents qui ont émigré. Οι γονείς του ήταν οι μετανάστες από τη Ρωσία, στη Γαλλία. Mais qui est un héritier direct. Αλλά που είναι ένας απευθείας κληρονόμος. De cette vision et de cette expérience. Αυτής της θέας, αυτής της εμπειρίας. Qu'ont vécu les premiers émigrés russes. Που έζησαν οι πρώτοι μετανάστες Ρώσοι. Qui ont véritablement redécouvert le sens de l'Église. Οι οποίοι ανακάλυψαν εκ νέου την έννοια της Εκκλησίας. Le sens de l'Église, comme je dis, dans toutes ses dimensions. Την έννοια της Εκκλησίας σε όλες τις διαστάσεις. Liturgique, eucharistique. Λειτουργική, λειτουργία, ευχαριστία. La mission, le témoignage. Την αποστολή, τη μαρτυρία. Et permettez-moi de lire. Επιτρέψτε μου να διαβάσω. Ce qu'écrit le métropolite Antoine Blum, qui fut évêque de Souroge après. Αυτό που έγραψε ο Μητροπολίτης Antoine Blum, που ήταν επίσκοπος της Souroge. Souroge, en Angleterre, un diocèse. Στην Αγγλία, σε μια Μητρόπολη της Αγγλίας. Jusqu'à sa mort relativement récente. Μέχρι το θάνατό του πρόσφατα. En 2003. Το 2003. La génération de mes parents et la mienne. Η γενιά των γονέων μου και η δική μου γνώρισαν ένα Θεό με τρόπο νέο. Πριν την Επανάσταση, ο Θεός διέμενε εν δόξη μέσα στους ναούς και τους καθεδρικούς ναούς. Εκεί τον βλέπαμε, εκεί εκδηλωνόταν σε μας
σαν ένας εξόριστος, διωγμένος από την πατρίδα του, μη έχοντας που να ξεκουραστεί, που να βάλει το κεφάλι του. Ανακαλύψαμε σε Αυτόν με μεγάλη έκπληξη ένα Θεό εξόριστο, ικανό να καταλάβει τα πάντα. Ταπεινωμένο σε αυτό με όλη την ταπείνωση. Μέσα στην αθλιότητα, την άκρα αθλιότητα των σπιτιών μας και των εκκλησιών μας, παρέμενε ο Θεός εν μέσον μας, στη μέση, ανάμεσά μας. Ήταν η ελπίδα μας, ήταν η δύναμή μας, ήταν η παρηγοριά μας, ήταν η έμπνευσή μας. Από το βάθος αυτής της αβύσσου αναδύεται η φωνή του φιλόσοφου Μπερντιάγεφ, που μας είχε πει ότι ήμασταν ένα κοπάδι ηττημένων και ότι ο Θεός μας είχε επιλέξει για την αδυναμία μας και φέραμε ώστε να μεταφέρουμε την Ορθοδοξία στον κόσμο ολόκληρο. Είδαμε τον εαυτό μας διαφορετικά, είδαμε διαφορετικά τη γη της εξορίας μας. Γίναμε μάρτυρες της Ορθοδοξίας, αγαπήσαμε τη φτώχεια μας, την παινία μας, που μας έδινε πρόσβαση στους πιο πένητες, στους πιο φτωχούς. Voilà. Est-ce qu'il faut que je lise pour les francophones? Oui, pourquoi pas. La génération de mes parents et la mienne ont connu Dieu d'une manière nouvelle. Avant la Révolution, Dieu demeurait en gloire dans les temples et les cathédrales. Là, il s'était montré à nous comme un exilé, persécuté dans notre patrie, n'ayant pas où reposer la tête. Nous avons reconnu en lui avec stupéfaction un Dieu exilé, capable de tout comprendre, humilié en deçà de toute humiliation. Dans la misère extrême de nos foyers et de nos églises, il demeurait au milieu de nous. Il était notre espoir et notre force, notre consolation et notre inspiration. Du fond de cet abîme s'était élevée la voix du philosophe Berdiaïev, qui nous avait dit que nous n'étions pas un troupeau vaincu, mais que Dieu nous avait élus pour que dans notre faiblesse, nous portions l'orthodoxie au monde entier. Et nous nous sommes vus autrement, nous avons vu autrement les terres de notre exil, nous sommes devenus les témoins de l'orthodoxie et avons aimé notre pauvreté qui nous donnait accès aux plus démunis. Cette vision de l'Église qui révèle sa vraie nature dans la faiblesse, dans l'abandon, dans la liberté. Αυτή η όψη της Εκκλησίας, η οποία αποκαλύπτει, qui révèle sa vraie nature, που αποκαλύπτει την πραγματική της φύση, dans la faiblesse, μέσα στην αδυναμία, l'abandon et la liberté, την εγκατάλειψη και την ελευθερία, et précisément au centre de l'expérience βρίσκεται ακριβώς στο κέντρο της εμπειρίας qu'a vécu l'émigration. που έζησε η μετανάστευση. Et à partir de cette expérience, une série de renouveaux Και από αυτή την εμπειρία, μία σειρά νεωτερισμών, καινούριων πραγμάτων, dont le plus important est, comme je l'ai déjà évoqué, από τα οποία το πιο σπουδαίο ήταν η ανανέωση le renouveau eucharistique. της ευχαριστίας. Le fait que tout dans la vie du chrétien doit trouver sa source dans l'Eucharistie. Το γεγονός ότι τα πάντα μέσα στη χριστιανική ζωή πρέπει να τα αντλήσουμε από τη Θεία Ευχαριστία. Mais une nouvelle relation, une nouvelle vision des relations entre l'Église et le monde, Αλλά μία νέα όψη ανάμεσα στη σχέση μεταξύ της Εκκλησίας και του κόσμου est née de cette expérience. γεννήθηκε από αυτή την εμπειρία. Et là, je voudrais citer à nouveau Και θα ήθελα να σας παραθέσω ένα δεύτερο χωρίο Monseigneur Antoine qui dit του Σεβασμιότατου Αντουάν Μπλουμ, ο οποίος λέει Il me semble que l'Église ne doit jamais parler en position de force. Νομίζω ότι η Εκκλησία δεν μπορεί να μιλάει ποτέ από θέση δύναμης, από θέση ισχύως. Elle ne doit pas être une des forces agissantes dans tel ou tel état. Και δεν πρέπει να είναι μία δύναμη που δρά στο τάδε ή τάδε κράτος. Elle doit être, si vous voulez, Πρέπει να είναι, αν θέλετε, aussi impuissante que Dieu
que Dieu même, τόσο αδύναμη όσο ο ίδιος ο Θεός. aussi impuissante Τόσο que Dieu αδύναμη même, όσο ο ίδιος ο Θεός. qui ne force pas, Που δεν καταπιέζει, mais qui appelle αλλά που καλεί et dévoile la beauté και αποκαλύπτει την ομορφιά et la vérité des choses και την πραγματικότητα των πραγμάτων sans nous les imposer. χωρίς να μας τα επιβάλλει. Dès que l'Église commence à exercer un pouvoir, Όταν η Εκκλησία αρχίσει να ασκεί μια εξουσία, elle perd son être le plus profond, χάνει το είναι της το πιο βαθύ, qui est l'amour divin, που είναι η θεϊκή αγάπη, la compréhension de ceux qu'elle est appelée à sauver, την κατανόηση αυτών που καλείται να σώσει et non pas à casser ou à refaire. και όχι να το σπάσει και να τους ξαναφτιάξει. Voilà donc comment exprimait Monseigneur Antoine cette expérience et les conséquences de cette expérience Να λοιπόν πώς εξέφραζε ο Σεβασμιότατος Αντώνιος αυτή την εμπειρία και τις συνέπειες αυτής της εμπειρίας sur la vision de l'Église. επάνω στην οπτική γωνία, σε ό,τι έχει σχέση με την οπτική της Εκκλησίας. Τελειώνοντας, ίσως να μας αναφέρει ο Κύριλλος Σολογγού κάποια στοιχεία για τις προοπτικές της Ορθόδοξης Εκκλησίας γενικότερα στη Γαλλία και τη συνάντηση του Ορθόδοξου Πνεύματος με την νεωτερικότητα. Cette expérience, elle est forte, elle a une vocation universelle. Αυτή η εμπειρία είναι δυνατή και έχει μία κλίση, θα λέγαμε, μία προοπτική παγκόσμια. Elle a été à la fondation de la présence orthodoxe, au commencement de la présence orthodoxe en France. Υπήρξε στην αρχή της ορθόδοξης παρουσίας στη Γαλλία. Elle a animé en particulier cette émigration russe dans les premières années. Έδωσε ζωή στους Ρώσους της διασποράς της Γαλλίας, mais elle est sans cesse menacée. αλλά χωρίς σταματημό απειλείτο. Elle est sans cesse mise en danger. Βρίσκεται σε κίνδυνο χωρίς σταματημό, en particulier lorsque des émigrations par la suite sont venues. Ιδιαίτερα όταν έχουμε και άλλους πληθυσμούς οι οποίοι έρχονται se greffer à la présence orthodoxe να ενσωματωθούν σε αυτή την ορθόδοξη παρουσία et ont voulu maintenir un lien très fort και θέλησαν αυτοί οι πληθυσμοί να κρατήσουν ένα πολύ δυνατό δεσμό avec le pays d'origine. Με το κράτος από το οποίο προήρχονται, la Russie, vous voulez dire. Je parle de la Russie et des autres émigrations. Μιλάει για τη μετανάστευση από τη Ρωσία, αλλά και από άλλα κράτη. Les émigrations serbes, τους Σέρβους, émigrations roumaines, τους Ρουμάνους, grecs, Έλληνες et les nouvelles émigrations russes. Και τις νέες γενιές των Ρώσων που μεταναστεύουν στη Γαλλία. La meilleure façon de préserver cet héritage, ο καλύτερος τρόπος να προστατεύσουμε αυτή την κληρονομιά c'est véritablement d'incarner l'orthodoxie είναι να ενσαρκώσουμε την Ορθοδοξία dans les réalités françaises, μέσα στη γαλλική πραγματικότητα, dans le monde français. μέσα στο γαλλικό κόσμο. Et cela, ça doit être notre programme pour le futur. Και αυτό πρέπει να είναι το πρόγραμμά μας για το μέλλον. Et nous avons déjà un certain nombre de jalons ont été posés dans ce sens. Έχουμε βάλει κάποιο αριθμό ορίων και σταδίων που θα ακολουθήσουμε. Beaucoup a déjà été accompli par nos prédécesseurs. Πολλά έγιναν ήδη από τους προκατόχους μας. En particulier, une personnalité forte, une autre personnalité forte est Olivier Clément. Ιδιαίτερα από μια προσωπικότητα πολύ δυναμική, τον Olivier Clément. Le théologien Olivier Clément, qui était français, που ήταν Γάλλος, που είναι de souche, από
εκ προέλευσεως γαλλικής, ναι, et qui a découvert l'orthodoxie, και που ανακάλυψε την en Ορθοδοξία, particulier grâce à l'héritage de cette première émigration russe. κυρίως χάρη στην κληρονομιά αυτής της πρώτης διασπορά των Ρώσων, mais qui a œuvré à l'implantation locale που εργάστηκε για την εγκαθίδρυση, την τοπική εγκαθίδρυση de l'orthodoxie en της France Ορθοδοξίας στη Γαλλία, et à la collaboration αλλά και στη συνεργασία, για τη συνεργασία étroite des différentes juridictions και για τη στενή συνεργασία των διαφόρων δικαιοδοσιών, δηλαδή afin que, Ελλήνων, Ρώσων, Ελλήνων, Σέρβων. Ρώσων, Σέρβων, afin que ces juridictions ne restent pas ethniques, ώστε αυτές οι δικαιοδοσίες να μην παραμένουν εθνικές, mais s'ouvrent à la réalité αλλά να ανοιχθούν Française. στην πραγματικότητα et témoignent de façon unique και να μαρτυρήσουν με τρόπο μοναδικό du Christ ressuscité. για τον αναστημένο Χριστό. Donc, l'avenir est très nettement dans la collaboration. Το μέλλον είναι καθαρά μέσα στη συνεργασία. Βρίσκεται μέσα στη συνεργασία. Olivier Clément avait été l'inspirateur Ο Ολιβιέ Κλεμό υπήρξε ο εμπνευστής de ce qu'on appelle la fraternité orthodoxe, αυτού που ονομάζουμε η Ορθόδοξη Αδελφότητα, un mouvement de laïcs μια κίνηση λαϊκών issus des différentes juridictions, που προέρχεται από πολλές δικαιοδοσίες, les Russes, les Français, les τους Grecs, Ρώσους, τους Γάλλους, τους Έλληνες Les Ορθόδοξους, Serbes, les τους Σέρβους, Roumains. τους Ρουμάνους, et justement qui cherchaient à développer les collaborations, και που στόχο είχε να αναπτύξει τη συνεργασία, et la fraternité avait appelé les évêques και η αδελφότητα είχε καλέσει τους επισκόπους à s'organiser να en οργανωθούν comité σε Κοινότητα. κοινότητα, όχι σε en comité ou une assemblée, ανασαμπλέ, σε Συνελεύσεις. ενωμένοι, ναι. en assemblée, Σε επιτροπές. Μου τη βρήκα τη λέξη. qui existe maintenant depuis plus de 40 ans, Που υπάρχουν εδώ και 40 χρόνια et qui est, pourrait-on dire d'une certaine façon, l'embryon d'un synode local. και οι οποίες επιτροπές θα μπορούσαν να είναι ένα είδος εμβρίου τοπικών συνόδων. Pour l'instant, cette assemblée n'a pas de reconnaissance juridique, Προς το παρόν canonique. αυτού του είδους, ναι, οι επιτροπές δεν έχουν αναγνώριση κανονική, Mais il est une réalité αλλά είναι μια πραγματικότητα que les évêques se réunissent une fois par mois αλλά οι επίσκοποι συγκεντρώνονται σε συμβούλιο μία φορά το μήνα pour discuter ensemble για να συζητήσουν μαζί de questions pastorales en particulier. θέματα ποιμαντικά κυρίως. Voilà le ferment d'une véritable église une locale en Να η France. μαγιά μιας πραγματικής εκκλησίας μοναδικής Et στη Γαλλία, ce que nous pouvons souhaiter pour l'avenir, αυτό που μπορούμε να ευχηθούμε για το μέλλον, c'est que cette assemblée prenne de plus en plus de place είναι αυτή η συνέλευση, αυτή Oui. αυτές οι επιτροπές να διευρυνθούν περισσότερο, de plus en plus d'importance να γίνουν όλο και περισσότερο πιο σημαντικές et de plus en plus d'indépendance και όλο και πιο par ανεξάρτητες rapport aux différentes églises mères. σε σχέση με τις διάφορες εκκλησίες, τις μητρικές εκκλησίες από τις οποίες προέρχεται η κάθε επιτροπή. Voilà où se situent les défis de la France. Να που τοποθετείται η πρόκληση αυτή τη στιγμή. Il faut à tout prix éviter que Πρέπει με κάθε τίμημα να αποφευχθεί des États, d'une façon ou d'une autre, τα κράτη με έναν τρόπο ή άλλο s'immiscent να μπουν, να επισέλθουν μέσα σε αυτές. dans cette assemblée. Μέσα σε αυτές τις επιτροπές, μέσα στη σύνοδο αυτών των επιτροπών. Parce que le plus important,
n'est-ce pas, que finalement, en France, nous puissions témoigner ensemble, dans l'humilité, dans la pauvreté, Διότι το ensemble. σπουδαιότερο είναι ότι πρέπει όλοι μαζί στη Γαλλία να μαρτυρήσουμε μέσα στην ταπεινότητα, Tous les orthodoxes, όλοι οι Ορθόδοξοι, et en lien avec les autres chrétiens, και σε σχέση, συνδεδεμένοι με τους άλλους χριστιανούς, témoigner du Christ ressuscité. να μαρτυρήσουμε και να ομολογήσουμε για τον αναστημένο Χριστό. Ευχαριστούμε πολύ. Nous remercions infiniment. Aujourd'hui, c'est la fête de la Sainte Barbara. Nous avons écouté un extrait de l'apôtre où l'apôtre Paul dit « Devant le Seigneur, il n'y a pas de nationalité, il n'y a pas de juifs ou de grecs ou d'étrangers. Nous appartenons tous à une même famille. » Le problème avec lequel il a terminé, le point avec lequel il a terminé son discours, Cyril, nous rappelle le devoir que nous avons dans les communautés orthodoxes ou très souvent dans les communautés étrangères, dans les communautés grecques à l'étranger, nous essayons de témoigner notre nationalité, tandis que nous devrions, au contraire, nous devrions témoigner le Christ ressuscité, parce que celui que nous devrons témoigner, c'est le Christ ressuscité et que le Seigneur nous aide à pouvoir résoudre ce problème où nous confondons les deux. De nos jours, dans la crise, dans la douleur, il y a un espoir. Le martyre de premier chrétien ne se termine pas. Il ressemble à la torture de chacun d'entre nous. Et dans ce martyre, nous devrons découvrir l'espoir, un espoir que la diaspora russe et en général la diaspora des chrétiens orthodoxes a osé comprendre. Le témoignage commun de la résurrection passe à travers tous les problèmes. La crise et la difficulté, c'est l'occasion, c'est un chemin sur lequel nous pourrons comprendre ce que nous devons faire. Je vais de tout mon cœur remercier le professeur de l'école polytechnique Cyril qui a voyagé pour venir ici et pouvoir nous parler devant un auditoire qui, au-delà de ses intérêts scientifiques, il les élève pour annoncer la parole de Dieu, le témoignage du Christ passe à travers l'amour de Dieu. Vous serez mes disciples si vous avez l'amour, a dit le Christ. À travers l'espoir de l'Église, nous devons marcher pour rencontrer le Seigneur. Je voudrais remercier aussi le traducteur, l'interprète de cette rencontre de ce soir. ο οποίος είναι διευθυντής του γαλλικού τμήματος της γαλλικής εκπαίδευσης στην Ελληνογαλλική Σχολή του Αγίου Παύλου. Ευχαριστώ πολύ και όλους σας. Merci.